προτείνουν έτσι ό,τι αρέσει στον καθένα. Λοιπόν, θα ανεβούμε τώρα στο πατάρι, γιατί κάθε μικρό συνοικιακό βιβλιοπωλείο έχει και ένα πατάρι. Εδώ λοιπόν θα πιούμε το σημερινό μας καφέ, καθώς μας περιμένει η Μαρία και η Αγγελική, όπως θα δείτε, σε ένα πολύ όμορφο χώρο ήρεμο, με πολύ ωραία μουσική. Καλημέρα. Μπορείτε να κρατάτε τα κινητά για να μιλήσετε και να ακούτε ενώ και τη Χριστίνα. Και είμαστε εδώ λοιπόν γιατί έχετε πολύ μεγάλη εμπειρία, καθηγήτριες αγγλικής γλώσσας, με υπομονή και αγάπη βέβαια να φανταστώ, έτσι. Πολύ αγάπη και πολύ μεγάλη χαρά για αυτό που κάνουμε, γιατί επικοινωνούμε με τις παιδικές ψυχές. Και είμαστε βέβαια εδώ με αφορμή το βιβλίο που έχετε εκδώσει, για να μπορέσουν τα παιδιά να αγαπήσουν τα αγγλικά με έναν τρόπο πιο παιχνιδιάρικο, θα λέγαμε. Ακριβώς. Είναι ένα μεγάλο βιβλίο, όπως το λέμε συχνά, ένα big book for little people, το οποίο η αρχική έμπνευσή του ξεκίνησε από πρακτικές ανάγκες. Κοινώς, στην παρεούλα ή στις πρώτες τάξεις του Δημοτικού παρατηρούσαμε ότι τα παιδιά με μικρά βιβλία δεν μπορούν εύκολα να παρακολουθήσουν, χάναν το ενδιαφέρον τους, με αποτέλεσμα να σκεφτούμε γιατί δεν κάνουμε το δικό μας βιβλίο. Ένα μεγάλο βιβλίο με μεγάλες εικόνες, έντονη εικονογράφηση, που περιλαμβάνει όμως και όλες τις συνεπακόλουθες δραστηριότητες διαθεματικού πλαισίου. Από όλη αυτή την εμπειρία που έχετε, γιατί βέβαια εδώ και η Αγγελική και η Μαρία έχουν μεταπτυχιακά, συνεκπαίδευση, μεγάλη εμπειρία, τα βιογραφικά σας είναι τεράστια. Το σίγουρο είναι ότι τα παιδιά γνωρίζετε δηλαδή πολύ καλά με ποιο τρόπο τα παιδιά μπορούν να μάθουν αγγλική γλώσσα. Ναι. Χρειάζονται και το παιχνίδι, μαθαίνοντας. Κυρίως το παιχνίδι. Και ειδικά σε αυτή την ηλικία, στις ηλικίες που απευθυνόμαστε, δηλαδή στον νηπιαγωγείο και στις πρώτες τάξεις του Δημοτικού, δεν υπάρχει άλλος καλύτερος τρόπος να μάθουν τα παιδιά εκτός από το παιχνίδι. Έτσι το μήνυμα, το μάθημα χάνεται και γίνεται κάτι πολύ ευχάριστο για τα παιδιά, βιωματικό, γιατί αρχίζουν να συμμετέχουν μέσα σε αυτό που γίνεται. Γιατί το βιβλίο μας δεν είναι απλά ένα βιβλίο που διαβάζουμε, υπάρχει διάδραση. Δηλαδή υπάρχουν παιχνίδια, υπάρχουν επαναλαμβανόμενα μοτίβα. Και λίγο τώρα, αλλιώς βέβαια και οι δύο θα επιστρέψετε στο σχολείο. Ποια πήρε άδεια σήμερα? Η Μαρία λοιπόν, που κάθεται δίπλα μου, πήρε άδεια, η Μαρία Δουλκέρη, αλλά και οι δύο έχετε πολύ μεγάλη εμπειρία στις τάξεις Αγγελική. Είναι και μια ευκαιρία τώρα, επειδή είναι χριστουγεννιάτικο, να έχει και τα κάλαντα στα αγγλικά και κάποια άλλα έτσι τραγουδάκια που τα παιδιά, ή την ιστορία του Άγιου Βασίλη. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό τώρα είναι μια πάρα πολύ αστεία ιστορία, γιατί πρόκειται για έναν τον Άγιο Βασίλη, ο οποίος έχει φτάσει με τα χειμωνιάτικα του ρούχα στην Αυστραλία. Και ένα χαμογελαστό ζωάκι, ένα κουόκα, αναλαμβάνει να του δώσει τα κατάλληλα ρούχα. Το βιβλίο είναι μια διαδραστική αφηγηματική εμπειρία, έτσι το ονομάζουμε εμείς. Γιατί τα παιδιά δεν θα ακούσουν μόνο την ιστορία, αλλά θα τη ζήσουν. Πώς? Με παιχνίδια, με τραγούδια, με εικαστικές δημιουργίες. Παράλληλα θα παίξουν έθιμα που κάνουν αντίστοιχα τα παιδάκια σε άλλες χώρες της Ευρώπης, όχι μόνο στις αγγλόφωνες. Με αποτέλεσμα να δημιουργήσουμε όμορφες αναμνήσεις αυτό. Είναι πολύ δελεαστικό. Έτσι, και μια συμβουλή θα θέλαμε, ολοκληρώνοντας σιγά σιγά και προς τους γονείς, Χριστίνα, με την έννοια ότι τώρα τα Χριστούγεννα τα παιδιά θα πιάσουν τάμπλετ, κινητά, υπολογιστές, ενώ δεν θα θέλουν να διαβάσουν. Θα είναι και αρκετές μέρες στα σχολεία κλειστά. Από την άλλη, όμως, και πολλοί γονείς θέλουν να περάσουν δημιουργικό χρόνο. Είναι μια ευκαιρία, λοιπόν, Μαρία, να ανοίξουμε ένα βιβλίο παιδικής λογοτεχνίας, είτε στα αγγλικά είτε στα ελληνικά, και πώς μπορούμε από τη δική σας εμπειρία να κεντρήσουμε το ενδιαφέρον των παιδιών. Είναι η τέλεια ευκαιρία, ειδικά τώρα τα Χριστούγεννα. Οι γονείς μπορούν να περάσουν δημιουργικό χρόνο με τα παιδιά. Το βιβλίο μας δεν απευθύνεται μόνο σε εκπαιδευτικούς, αλλά και στους γονείς που θέλουν να περάσουν αυτόν τον ποιοτικό χρόνο, να πετάξουμε τα τάμπλετ και να παίξουμε παιχνίδια. Είναι αυτή η στιγμή, η μαγική στιγμή που ο γονιός με το παιδί του έρχεται κοντά και διασκεδάζουν παρέα. Ό,τι καλύτερο. Τώρα, ειδικά με τα Χριστούγεννα που θα υπάρχει και χρόνος, και σαν δώρο, το καλύτερο δώρο, ένα βιβλίο, αλλά και σαν ποιοτικός χρόνος που μπορούμε να περάσουμε με τα παιδιά. Επίσης, Χριστίνα, η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές υπάρχει αυτό το άγχος, αλλά εγώ θα έλεγα έτσι και λίγο εμπειρικά. Το θέμα είναι να γίνει η αρχή. Δηλαδή, και εμείς ως ενήλικες τώρα έχουμε πολλά βιβλία που περιμένουν στο κομμωδίνο να τα διαβάσουμε, αλλά αν δεν ξεκινήσουμε και να διαβάζουμε, δηλαδή ας γίνει αυτή η αρχή και με τα παιδιά μας, να σπάσουμε λίγο με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή, σιγά σιγά να έρθουμε και λίγο πιο κοντά. Και μια τελευταία ερώτηση θα ήθελα να κάνω, Χριστίνα, δεν ξέρω και εσύ αν θέλεις να ρωτήσεις κάτι, σε σχέση με τα αγγλικά, επειδή είναι μια γλώσσα που έτσι, η πιο γνωστή, ναι, ομιλείται σε όλο τον κόσμο πολύ. Πλέον πολλά μικρά παιδάκια και από τα προνήπια αρχίζουν και μιλάνε αγγλικά. Στην Ελλάδα εννοώ. Πριν από λίγα χρόνια μπήκανε τα αγγλικά στο νηπιαγωγείο.
για μας τους εκπαιδευτικούς των Αγγλικών ήταν ένας καινούριος κόσμος. Γιατί τα παιδάκια του νηπιαγωγείου έχουν άλλο τρόπο μάθησης. Έτσι λοιπόν, ψάχνοντας τι δουλεύει, τι θα ήταν το κατάλληλο μέσο για να προσεγγίσουμε τα παιδιά, βρήκαμε ότι η αφήγηση ιστοριών ταιριάζει πάρα πολύ στα νήπια, αλλά όχι απλά αφήγηση, αλλά να είναι βιωματική. Δηλαδή τα παιδιά να επαναλαμβάνουν κάτι, να κινούνται, να κάνουν κινήσεις, να παίζουν. Να παίζουν, να τραγουδάνε, να σχεδιάζουν. Με άλλα λόγια, προσπαθούμε να κάνουμε το μάθημα των Αγγλικών σαν, βεβαίως, σαν να μαθαίνουν τη μητρική τους γλώσσα. Όταν ξεκινήσαμε να μαθαίνουμε τη μητρική μας γλώσσα, δεν πήγαμε σε κάποιο σχολείο. Μάθαμε το Λόλα, ένα μήλο θυμάμαι. Έλσα, ήθελα να αφήσω τις κυρίες να ολοκληρώσουν. Και τα QR. Ένα QR για πάρα πολύ εύκολη πρόσβαση. Ναι, για πες λίγο, Χριστίνα, να το μεταφέρω. Επειδή τονίστηκε έτσι αυτό το δέσιμο κατά τη διάρκεια της ανάγνωσης, πραγματικά αυτή η συνήθεια το να ξαπλώσουμε με το παιδί το βράδυ, να διαβάσουμε ένα βιβλίο, ενισχύει την σχέση μας. Αλλά ήθελα να επισημάνω και το εξής. Τώρα είναι και η κατάλληλη περίοδος, ιδίως για τα χριστουγεννιάτικα παραμύθια, για τα παιδιά. Βλέπουμε κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου κάθε χρόνο πολλές νέες εκδόσεις, έτσι δεν είναι? Σωστό και αυτό. Και γι' αυτό είμαστε και εδώ και ζήτησα και από την Μαρία, βέβαια, και την Αγγελική να έχουμε και άλλα βιβλία στο τραπέζι. Ότι αυτή η εποχή είναι με πολλές νέες εκδόσεις, γιατί είναι ο χρόνος που θα διαθέσουμε. Ρωτάει και η Χριστίνα, με την οικογένεια βγαίνουν νέα βιβλία, έτσι. Πάρα πολλά νέα βιβλία, πάρα πολύ ωραία εικονογράφηση. Γιατί η εικονογράφηση και αυτό είναι ένα μέσο που θα τραβήξει τα παιδιά. Τώρα εδώ βλέπουμε την εικονογράφηση, βέβαια είναι πολύ δελεαστική και έντονη. Πάντως η αλήθεια είναι ότι υπάρχει ένας φόβος, επειδή το κινητό το πιάνουν πια τα παιδιά από 3 χρονών. Εδώ βλέπω το QR. Θα πάρει το κινητό, θα ανοίξει το QR, αλλά θα επιστρέψει στο βιβλίο. Τώρα, τι έχουμε κρύψει μέσα? Στο QR έχουμε βάλει μία συνάδελφό μας, η οποία γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Αυστραλία, την Αναστασία τη Φωτεινοπούλου, να κάνει την αφήγηση. Έτσι ώστε τα παιδιά θα το ακούσουν κιόλας με τη σωστή την Αυστραλέζικη την προφορά. Επίσης, έχουμε αξιοποιήσει και τεχνητή νοημοσύνη. Φτιάξαμε ένα τραγούδι με βοήθεια τεχνητής νοημοσύνης που υπάρχει πάλι σε ένα QR. Επομένως, είναι ένα ολοκληρωμένο. Άρα πολυμεσικότητα, εγώ θα έλεγα. Ναι. Παλιά υπήρχαν στις κασέτες, ακούγαμε παραμύθια. Πραγματικά, ναι, έτσι πριν τον ύπνο ιδίως. Έχει άλλα πραγματάκια, έχει χρωμοσελίδες, έχει κάρτες. Κάρτες, αυτοκόλλητα, όλα αυτά που θα τραβήξουν την προσοχή. Είναι ένα πολύ εργαλείο. Εγώ να πω πρώτα απ' όλα, βέβαια, συγχαρητήρια να είναι καλοτάξιδο. Με αυτή η αγάπη σας να μεταδίδετε, γιατί την έχετε μεταδώσει και σε εμάς την αγάπη σας για την εκπαίδευση, τη μάθηση και τα παιδιά. Και θα θέλαμε έτσι να κλείσετε με ένα μήνυμα προς τους γονείς που μας βλέπουν για αυτές τις γιορτινές ημέρες. Μπορεί να μην έχουμε και πολλά χρήματα να ξοδέψουμε, αλλά μπορούμε να περάσουμε και χρόνο μαζί δημιουργικό. Έτσι. Εγώ θα έλεγα, σαν υπεύθυνη βιβλιοθήκης που είμαι στο σχολείο. Σωστό και αυτό. Γιατί αγαπάω πάρα πολύ το παιδικό βιβλίο. Ο καλύτερος τρόπος για να πάρει ένα παιδί το βιβλίο είναι να δει το γονιό του να πάρει ένα βιβλίο. Όχι. Τον γονιό να διαβάζει. Ναι. Εγώ θα έλεγα να πάρουμε βιβλία, να πάρουμε τα παιδιά και τα βιβλία στην αγκαλιά μας και να δημιουργήσουμε αναμνήσεις με αυτά τα βιβλία. Και γιατί όχι, να δημιουργήσουμε όμορφες στιγμές που τα παιδιά μεγαλώνοντας θα έχουν να θυμούνται ότι με τη μαμά, με τον μπαμπά διαβάζαμε πάντοτε βιβλία και απολαμβάναμε το χρόνο παρέα. Έλσα, πολύ ωραία τα μηνύματα, ιδίως αυτό, αγκαλιά με τα παιδιά και με τα βιβλία. Πραγματικά, να τις ευχαριστήσουμε πολύ πολύ, να είστε καλά. Θα επανέλθουμε, Έλσα, μαζί και στη συνέχεια. Πάμε να παρακολουθήσουμε εμείς το